Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 19ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Σήμερα θα δούμε και θα μιλήσουμε για τις ραγδαίες εξελίξεις που αφορούν την κρίση στη Λιβύη, αλλά ταυτόχρονα και τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, αφού μετά την υπογραφή του Μνημονίου Συνεργασίας για τις θαλάσσιες ζώνες, αλλά και για την στρατιωτική συνεργασία μεταξύ Λιβύης και Τουρκίας, αυτά τα δύο είναι αλληλένδετα. Θα δούμε τι επιζητούν Τουρκία, Ρωσία, Γαλλία και Ιταλία στην περιοχή και γιατί αρνήθηκε ο στρατάρχης Χαφτάρ να υπογράψει τη Συμφωνία Κεχηρίας στη Μόσχα. Αλλά θα δούμε και θα αναλύσουμε και τη συνολική κατάσταση. Πριν ξεκινήσουμε, επειδή μου τέθηκε από κάποιους φίλους του καναλιού το ερώτημα για το ποιο είναι το επάγγελμά μου και πώς κατάφερα να έχω πέσει μέσα σε κάποιες αναλύσεις, προβλέψεις, πέστε τις όπως θέλετε. Λοιπόν, χωρίς να μπω σε πολλές λεπτομέρειες, καθότι κάποια πράγματα δεν πρέπει και δεν χρειάζεται να λέγονται, τα τελευταία 20 και κάτι χρόνια ασχολούμαι με τον τομέα της διαφήμισης. Πριν από αυτό και πριν τα μέσα της δεκαετίας του 90, εργαζόμουν δίπλα σε ένα ανώτατο διπλωμάτη ξένης πρεσβείας στην Αθήνα, όπου είδα και άκουσα πολλά, αλλά κυρίως έμαθα πώς σκέφτονται και ενεργούν οι πολιτικοί. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω, πιστεύω ότι απάντησα στους φίλους και προχωράμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και πρώτα απ' όλα να θυμηθούμε ότι στις 6 με 7 Ιανουαρίου ο στρατάρχης Χαφτάρ και οι δυνάμεις του κατάφεραν να καταλάβουν την πόλη της Σύρτης, μία από τις τρεις μεγαλύτερες πόλεις που είχε στην κατοχή της η κυβέρνηση του Σάρατς. Μάλιστα οι πληροφορίες τότε, αν και ανεπιβεβαίωτες, ανέφεραν ότι συνεχίστηκε η προέλαση και προς την περιοχή της Μισράτα, της δεύτερης από τις μεγάλες πόλεις που κατέχει ο Σάρατς. Τελικά οι πληροφορίες αυτές ήταν ακριβείς. Όντως οι δυνάμεις του Χαφτάρ είχαν προωθηθεί προς την περιοχή της Μισράτα. Να μην ξεχνάμε φυσικά ότι η άλλη μεγάλη πόλη που απομένει είναι η πρωτεύουσα Τρίπολη, η οποία και αυτή πολιορκείται εδώ και πολύ καιρό από τις δυνάμεις του στρατάρχη Χαφτάρ. Πριν δούμε όμως στο χάρτη μας ποια είναι η τρέχουσα κατάσταση των εδαφών που κατέχουν οι δύο αντιμαχόμενες πλευρές, να δούμε πρώτα τι συνέβη σε διπλωματικό επίπεδο και ταυτόχρονα να σχολιάζουμε. Στις 8 Ιανουαρίου είχαμε τις ανακοινώσεις από την Πενταμερή Σύνοδο στο Κάιρο με τη συμμετοχή Ελλάδας, Κύπρου, Αιγύπτου, Ιταλίας και Γαλλίας, όπου τόνισαν ότι είναι απαραίτητο να επέλθει η ειρήνη στη Λιβύη, αλλά ταυτόχρονα κατέκριναν και την απόφαση της Τουρκίας να αποστείλει στρατεύματα και κατήγγειλαν ως παράνομο το Μνημόνιο Συνεργασίας Τουρκίας-Λιβύης. Εδώ να επισημάνουμε ότι η επόμενη Πενταμερή Σύνοδος θα πραγματοποιηθεί στην Κρήτη. Την ίδια ημέρα είχαμε μία από τις μεγαλύτερες εξελίξεις που αφορά στο θέμα της κρίσης στη Λιβύη. Ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν παραβρέθηκε στην Κωνσταντινούπολη της Τουρκίας για την επίσημη τελετή εγγενείων του αγωγού φυσικού αερίου Turkish Stream και συζήτησε με τον Τούρκο πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν για την κατάσταση στο Ιράν, στη Συρία αλλά και στη Λιβύη. Μετά τη συνάντησή τους και την ευρύτατη συνομιλία τους που διήρκησε περίπου 1,5 ώρα, ζήτησαν από τις δύο αντιμαχόμενες πλευρές στη Λιβύη να γίνει κατάπαυση του πυρός από τα μεσάνυχτα της 12ης Ιανουαρίου. Εδώ να κάνουμε άλλη μια επισήμαση και να πούμε ότι μετά το τέλος της συνάντησής τους και σύμφωνα με την τουρκική εφημερίδα Hurriyet, ο πρόεδρος Ερντογάν έκανε δώρο στον πρόεδρο Πούτιν ένα βιβλίο με τη Συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης, το οποίο ονομάζεται «Στρατηγικό βήμα στην εξίσωση της Ανατολικής Μεσογείου, Συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης». Επίσης, την ίδια ημέρα, πάλι σύμφωνα με την εφημερίδα Hurriyet, ο Τούρκος πρόεδρος είπε ότι μόνο 35 στρατιωτικοί έχουν πάει στη Λιβύη και αυτοί ως σύμβουλοι και εκπαιδευτές.
Λοιπόν, εδώ να σταματήσουμε και να σχολιάσουμε τα γεγονότα που αναφέραμε. Σας είχα πει από τα προηγούμενα επεισόδια ότι πρώτα απ' όλα ο Τούρκος πρόεδρος όντως θα στείλει στρατεύματα. Αλλά το πιθανότερο και το πιο λογικό είναι να στείλει μισθοφόρους και όχι Τούρκους στρατιώτες. Γιατί οι πιθανοί νεκροί που θα υπάρξουν θα έχουν τεράστιο πολιτικό κόστος για αυτόν στο εσωτερικό της Τουρκίας. Οπότε, ό,τι στρατός θα σταλεί επίσημα θα έχει το ρόλο εκπαιδευτή ή συμβούλου ή θέση στη διοίκηση και μακριά από το πεδίο της μάχης. Μάλιστα, έγινε και δημοσκόπηση στην Τουρκία στην εφημερίδα Cumhuriyet, όπου το 58% των Τούρκων πολιτών δεν θέλουν να σταλούν στρατεύματα στη Λιβύη. Και αν και η Τουρκία αρνείται ότι έχουν αποσταλεί μισθοφόροι ή άλλες ομάδες παραστρατιωτικών οργανώσεων προς βοήθεια του Σάρατς, αυτό τελικά μάλλον έχει ήδη συμβεί και υπάρχουν πολλά άρθρα στον ηλεκτρονικό τύπο και όχι μόνο, αφού ακόμα και ο Guardian έγραψε στις 15 Ιανουαρίου ότι ήδη έχουν σταλεί 650 μισθοφόροι από τη Συρία και 1350 ακόμα έχουν περάσει τα σύνορα Συρίας-Τουρκίας και είτε εκπαιδεύονται στην Τουρκία είτε και κάποιοι από αυτούς έχουν σταλεί ήδη. Όπως αναφέρεται στο άρθρο, πληρώνονται με μισθό $2.000 το μήνα έχοντας εξάμηνο συμβόλαιο, με υπόσχεση να λάβουν την τουρκική υπηκότητα με δωρεάν νοσηλεία σε περίπτωση τραυματισμού και μάλιστα σε άλλα άρθρα στο διαδίκτυο αναφέρεται ότι μπορεί να πληρώνονται από την Τουρκία, αλλά τα χρήματα τα δίνει το Κατάρ που υποστηρίζει την κυβέρνηση του Σάρατς. Στο άλλο θέμα τώρα του βιβλίου που έκανε δώρο ο πρόεδρος Ερντογάν στον πρόεδρο Πούτιν, σας το είχα τονίσει στο επεισόδιο για τον αγωγό Eastmed. Δεν τον θέλει η Ρωσία τον αγωγό. Δεν τον θέλει. Και η οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών Τουρκίας-Λιβύης, ακριβώς στο σημείο που πρόκειται να περάσει ο αγωγός, είναι ό,τι πρέπει για τα σχέδια της Ρωσίας που δεν θέλει τον αγωγό. Αυτή τη στιγμή η Ρωσία ελέγχει ενεργειακά την Ευρώπη. Αν δείτε το χάρτη με τους αγωγούς που έρχονται από τη Ρωσία στην Ευρώπη, είναι σαν τις φλέβες στο ανθρώπινο σώμα που διοχετεύουν αίμα. Αυτή τη στιγμή, χωρίς να μπούμε σε λεπτομέρειες, να πούμε ότι η Ρωσία διοχετεύει φυσικό αέριο με τον αγωγό Nord Stream, έχει τον αγωγό Turkey Stream που αναφέρουμε προηγουμένως και μάλιστα με χωρητικότητα 31,5 δισεκατομμύρια κυβικά το χρόνο. Έχει ανακοινωθεί ότι τα μισά από αυτά θα είναι για χρήση της Τουρκίας και τα άλλα μισά θα διοχετεύονται στην νοτιοανατολική Ευρώπη, προφανώς από αγωγό που θα διασχίζει Βουλγαρία, Σερβία κτλ. Επίσης, κατασκευάζεται και ο Nord Stream 2. Να πούμε βέβαια ότι οι αναλυτές τονίζουν ότι αυτοί οι αγωγοί κατασκευάζονται όχι για να αυξηθεί η ήδη παρεχόμενη ποσότητα φυσικού αερίου, αλλά για να παρακαμφθεί η Ουκρανία και οι αγωγοί που περνάνε από αυτήν, αφού δεν έχει πια καλές σχέσεις με τη Ρωσία. Για να το πούμε ξεκάθαρα, αυτή τη στιγμή η Τουρκία είναι αγκαλιά με τη Ρωσία. Όχι μόνο αγκαλιά, είναι σαν νιόπαντρο ζευγάρι. Συνεννοούνται και στηρίζει ο ένας τον άλλον απόλυτα. Και στο μνημόνιο Τουρκίας-Λιβύης, το οποίο είναι ενάντια βέβαια στα συμφέροντα της Ελλάδας, αλλά υπέρ των συμφερόντων Τουρκίας και Ρωσίας, και στις επενδύσεις και κατασκευές στην Τουρκία από τη Ρωσία, αφού εκατομμύρια Ρώσοι πηγαίνουν διακοπές στην Τουρκία, η κατασκευή του αγωγού Turkey Stream, το πυρηνικό εργοστάσιο που θα κατασκευαστεί κτλ. Και στο στρατιωτικό τομέα βλέπε πρώτη αγορά S-400 και πιθανή και δεύτερου συστήματος S-400 και ίσως και αγορά ρωσικών μαχητικών αεροσκαφών πέμπτης γενιάς. Αλλά και στα εσωτερικά της Λιβύης, αφού η Τουρκία κάνει εκεί κατασκευαστικές δουλειές με πολλά εκατομμύρια ή καλύτερα να πούμε δισεκατομμύρια κέρδη και επεκτείνει και την επιρροή της πιο δυτικά στη Μεσόγειο, αλλά και η Ρωσία που θα έχει μία από τις μεγαλύτερες πετρελοπαραγωγικές χώρες υπό πολύ κοντινή επίβλεψη, για να μην τον πούμε έλεγχο. Μάλιστα να πούμε ότι διαβάσαμε ότι σύμφωνα με το δημοσιογραφικό πρακτορείο Reuters ετοιμάζεται και νέο μνημόνιο κατανόησης και συνεργασίας Λιβύης και Τουρκίας, όπου η Τουρκία ζητάει για αποζημιώσεις απλήρωτα παλιά χρέη 2,7 δισεκατομμύρια και αυτά από την εποχή που ήταν στην εξουσία ο Καντάφη. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία του Τούρκου Προέδρου Ερντογάν. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε και το έχουμε ξαναπεί. Ο πρόεδρος Ερντογάν είναι σκληρός πολιτικός, αλλά ταυτόχρονα πολύ έξυπνος.
έχει καταφέρει να έχει απόλυτα στο πλευρό του τη Ρωσία. Πραγματικά είναι μια σχέση που τη ζηλεύουν πολλές χώρες. Τέλος πάντων, με αυτή την ανάλυση που κάναμε, απαντήσαμε στο τι θέλει και η Ρωσία στη Λιβύη. Α. Δεν θέλει τον αγωγό Eastman και Β. Θέλει να έχει όσο μπορεί έναν έλεγχο των κοιτασμάτων πετρελαίου της Λιβύης. Εδώ να πούμε ότι σύμφωνα με πληροφορίες από το διαδίκτυο, η Λιβύη την άνοιξη του 2019 έφτασε να παράγει 960.000 βαρέλια την ημέρα και αναμένεται ως το 2023 να φτάσει τα 2 εκατομμύρια βαρέλια την ημέρα. Προχωράμε. Ο στρατάρχης Χαφτάρ όμως δεν δέχτηκε την κατάπαυση του πυρός. Αρχικά, αφού μετά, ίσως από πιέσεις ή απλές διαβουλεύσεις, τελικά την αποδέχτηκε και η κατάπαυση ξεκίνησε το βράδυ στις 12 του μηνός. Την επόμενη ημέρα, στις 13 Ιανουαρίου, οι εξελίξεις ήταν ραγδαίες, αφού ανακοινώθηκε ότι Σάρατς και Χαφτάρ θα μεταβούν στη Μόσχα για να υπογράψουν εκεχηρία. Η συμφωνία εκεχηρίας τελικά δεν υπογράφτηκε. Ο στρατάρχης Χαφτάρ τελικά αρνήθηκε να υπογράψει, ζήτησε χρόνο να τη μελετήσει και αποχώρησε. Τι λένε οι πληροφορίες ότι συνέβη? Πρώτα απ' όλα, η όλη κατάσταση ήταν ήδη κανονισμένη από τη Ρωσία και την Τουρκία και υπήρξαν έντονες πιέσεις να τελειώσει το θέμα το γρηγορότερο. Όπως είπαμε και προηγουμένως, αυτές οι δύο χώρες έχουν άριστη συνεργασία. Δεύτερον, λέγεται ότι δεν συναντήθηκαν καν οι δύο αντιπροσωπείες των αντιμαχόμενων πλευρών και συνομιλούσαν μέσω αντιπροσώπων. Τρίτον, λέγεται επίσης ότι οι πιέσεις που δέχτηκε ο στρατάρχης Χαφτάρ από τη Ρωσία για να υπογράψει ήταν τεράστιες. Άλλωστε, οι φήμες λένε ότι η Ρωσία τον στηρίζει και με μαχητές αλλά και με στρατιωτικό εξοπλισμό. Παρ' όλα αυτά, ο στρατάρχης είχε το θάρρος και το σθένος να μην υπογράψει. Οι πληροφορίες λένε ότι η Τουρκία ήθελε με τη συμφωνία να υπάρξει αποχώρηση των δυνάμεων του Χαφτάρ από τα περίχωρα της Τρίπολης και οι δυνάμεις του να επέστρεφαν στις θέσεις που κατήχαν πέρσι τον Απρίλιο, αν θυμάμαι καλά. Δηλαδή να αφήσει στο Σάρατς μια πάρα πολύ μεγάλη περιοχή που με πολύ κόπο είχε καταφέρει να κυριεύσει όλο αυτό το διάστημα. Επίσης λέγεται ότι η Τουρκία ήθελε να έχει λόγο στον έλεγχο της στήρησης της εκεχηρίας με Τούρκους στρατιώτες κτλ. Το οποίο δεν αποδέχτηκε ο στρατάρχης, αφού δεν δέχεται καμία ξένη στρατιωτική δύναμη να παραμείνει στη Λιβύη και ειδικά για κανένα λόγο μια εχθρική απέναντί του όπως η Τουρκία. Για να καταλαβαίνόμαστε μεταξύ μας, ο στρατάρχης αλλά και πάρα πολλοί Λίβοι αντιδρούν και πιστεύουν ότι ο πρόεδρος Ερντογάν έρχεται ως κατακτητής, θα λέγαμε. Τον βλέπουν ως μια ξένη δύναμη εισβολής και έχουν και σαν πρόσφατο παράδειγμα το τι συνέβη στη Συρία και έτσι δεν θέλουν καμία ξένη στρατιωτική δύναμη αν αυτό είναι δυνατόν ή τουλάχιστον να μην είναι η Τουρκία μέσα σε αυτές. Φυσικά ο στρατάρχης παρά τις πιέσεις δεν δέχτηκε και όπως είπαμε αποχώρησε. Εδώ να σταματήσουμε και πάλι και να πούμε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι ο Σάρατς με την αποτυχία της συμφωνίας εκεχηρίας ταξίδεψε στην Τουρκία και είναι μάλιστα περίεργο ότι είχε μεγάλης διάρκειας συνάντηση με τον Αμερικανό πρέσβη στην Τουρκία. Δεύτερον, ότι ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν προφανώς είχε πιστέψει ότι με τη βοήθεια και τη στήριξη της Ρωσίας το θέμα ήταν τελειωμένο. Μόλις όμως τελικά δεν υπήρχε συμφωνία, τότε επιτέθηκε ελεκτικά στο στρατάρχη Χαφτάρ και μάλιστα με νέες δηλώσεις του είπε ότι στη Λιβύη υπάρχει πολυπληθής τουρκική μειονότητα. Αυτό φυσικά δεν είναι καλό, γιατί είναι σαν να ψάχνει αφορμή για να εισβάλλει στη Λιβύη. Έτσι μπορεί να πει ότι εγώ προστατεύω τους ομοεθνείς μου σε αυτή τη χώρα και γι' αυτό επεμβαίνω με στρατιωτικές δυνάμεις. Εκεί πάμε σε άλλες καταστάσεις με μεγάλη αποστολή τουρκικών στρατευμάτων και όχι με αποστολή απλώς συμβούλων και μισθοφόρων. Πάμε τώρα στο χάρτη μας να δούμε τι συμβαίνει με τα εδάφη της Λιβύης, ώστε να καταλάβουμε πόσο μεγάλη παραχώρηση εδαφών ήθελε ο πρόεδρος Ερντογάν. Σύμφωνα με τον λογαριασμό του στρατού του Χαφτάρ στο Twitter, η κατάσταση αυτή τη στιγμή έχει ως εξής. Τα στρατεύματα του Χαφτάρ έχουν σχεδόν αποκόψει την πόλη της Μισράτα από την πόλη της Τρίπολης και έχουν καταλάβει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι εδάφους τις τελευταίες ημέρες, πλησιάζοντας συνεχώς προς την Τρίπολη αλλά και την Μισράτα. Σύμφωνα με διαδικτυακό χάρτη της διαμάχης που συμβαίνει στη Λιβύη, τα στρατεύματα του στρατάρχη Χαφτάρ ναι μεν πλησιάζουν στην πόλη της Μισράτα, αλλά δεν έχουν καταλάβει όλο αυτό το έδαφος που λέει στο Twitter ο εκπρόσωπος του Χαφτάρ. Έτσι, βλέπουμε ότι ο Χαφτάρ μέσα στον Ιανουάριο έκανε μεγάλη πρόοδο και προσπαθεί να καταλάβει και την πόλη της Μισράτα, ώστε να αποκόψει το οικονομικό κέντρο από το κέντρο της διοίκησης που είναι η πόλη της Τρίπολης.
Αυτός πιστεύω ότι είναι άλλος ένας λόγος που αρνήθηκε να υπογράψει ο στρατάρχης Χαφτάρ και είναι λογικό όταν είσαι ένα βήμα πριν την νίκη που με τόσο κόπο και θυσίες προσπάθησες όλο αυτόν τον καιρό, δεν θες να σκουντίξεις τον κουβά και να χύσεις το γάλα απ' έξω. Ίσως ο Χαφτάρ σκέφτεται σαν τους γιατρούς, ίσως βλέπει το Σάρατς ως γάγραινα και θέλει να τον αποκόψει, διώξει εντελώς, αλλιώς θα πρέπει να κάνει μια κυβέρνηση συνεργασίας μαζί του. Ίσως έτσι πιστεύει ότι θα παραμείνει μια νοσηρή, άρρωστη κατάσταση, η οποία δεν θα δώσει λύση. Ίσως τον βλέπει ως προδότης Λιβύης που ξεπούλησε τη χώρα στους Τούρκους. Και πως αύριο μεθαύριο θα πρέπει να συνεργαστεί μαζί του, ενώ έχουν υποθεί και γίνει τόσα. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να γίνει και πολύ δύσκολο να συμβεί. Άλλωστε, έχουν έρθει και κάποιες πληροφορίες ότι ήταν φίλος του Καντάφη. Και αυτό παίζει ένα άλλο ρόλο. Επειδή μην ξεχνάμε ότι ο Καντάφη, αν θυμάμαι καλά, διατηρούσε άριστες σχέσεις με την Ελλάδα τη δεκαετία του 80 και ήταν ένας υπερήφανος κυβερνήτης. Τουλάχιστον από ιστορίες που μου έχουν πει μεγαλύτερη σε ηλικία που έζησαν και δούλεψαν στη Λιβύη, όλα ήταν καλά για τους πολίτες. Η χώρα ευημερούσε, ο Καντάφη τους πρόσεχε όλους. Δεν ήταν ο τύραννος που τον παρουσιάζαν τα δυτικά μέσα ενημέρωσης. Πάμε πάλι στο χάρτη μας. Οπότε εδώ βλέπουμε την τρέχουσα κατάσταση και σύμφωνα με πληροφορίες που έρχονται από τα social media και είναι ανεπιβεβαίωτες, έρχεται συνεχώς στρατιωτικός εξοπλισμός από την Τουρκία. Μάλιστα αναφέρεται ότι σήμερα τοποθετήθηκε και τουρκικό αντιεροπορικό σύστημα σε αεροδρόμιο στην Τρίπολη. Να κάνω και μια πρόβλεψη εδώ και να πω ότι ίσως προσπαθήσει ο στρατός του Χαφτάρ με επίθεση διαρκείας να καταλάβει την πόλη της Μισράτα μέσα σε αυτές τις 2 ημέρες έως τη σύνοδο στο Βερολίνο στη Γερμανία. Φυσικά θα μάθετε ότι η Γερμανία θα κάνει σύνοδο για τη Λιβύη, έχοντας καλέσει μια λίστα από χώρες μέχρι και το Κονγκό, αλλά δεν κάλεσε την Ελλάδα. Το έχουμε ξανατονίσει ότι η αλληλεγγύη που δείχνει η Γερμανία και η καγκελάριος Μέρκελ προς την Ελλάδα είναι απίστευτη. Δηλαδή είμαστε πλήρης από ευρωπαϊκή αλληλεγγύη. Μη μας δίνετε άλλη και μας κακομάθετε στο τέλος. Τέλος πάντων, απλά είναι ντροπή, αντί να στέκονται δίπλα στην Ελλάδα, στέκονται στην Τουρκία, που δεν ανήκει στην Ευρώπη, αλλά έχει φτηνά εργατικά χέρια και πάνε τα εργοστάσια τους εκεί οι βιομήχανοι της Γερμανίας. Τελικά, από όσο έχετε καταλάβει, όλα γίνονται για το χρήμα. Η απληστία και τα συμφέροντα έχουν διαλύσει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ευρώπη λείπουν ηγέτες όπως ο Γερμανός Κόλ, ο Γάλλος Μιτεράν κτλ. Δυστυχώς ζούμε σε μαύρους καιρούς με ηγέτες χωρίς τιμή και αξιοπρέπεια στο λόγο και στις πράξεις τους. Ας προχωρήσουμε. Έχουμε λοιπόν σύνοδο στο Βερολίνο, στη Γερμανία, στις 19 Ιανουαρίου, όπου θα παραβρεθούν εκτός των 2 αντιμαχόμενων πλευρών οι Ρωσία, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Μεγάλη Βρετανία, Γαλλία, Ιταλία, Κίνα, Τουρκία, Δημοκρατία του Κονγκό, Αίγυπτος, Αλγερία και Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, τα Ηνωμένα Έθνη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Αφρικανική Ένωση και ο Αραβικός Σύνδεσμος. Αλλά η Ελλάδα, που είναι ακριβώς δίπλα και άμεσος γείτονας, δεν χρειάστηκε να καλεστεί, είπε η κυρία Καγκελάριος Μέρκελ. Μάλιστα σήμερα ακόμα και η γερμανική εφημερίδα Bild έκανε κριτική σε άρθρο της και έγραψε ότι η κυρία Μέρκελ μάλλον υπέκυψε στις πιέσεις του Προέδρου Ερντογάν που ζήτησε να μην καλεστεί η Ελλάδα στη Σύνοδο. Να μην ξεχάσουμε να πούμε επίσης ότι η κυβέρνηση Σάρατς ζήτησε να παρευρεθεί και το Κατάρ, που όπως προείπαμε λέγεται ότι χρηματοδοτεί τους μισθοφόρους που στέλνονται στο πλευρό του. Προχωράμε. Και μέσα σε όλο αυτό το κλίμα η Ελλάδα πέρασε στη διπλωματική αντεπίθεση και με άκρα μυστικότητα ο στρατάρχης Χαφτάρ κατέφτασε στην Αθήνα προχθές το βράδυ στις 16 Ιανουαρίου και έχει την επομένη μέρα στις 17 συνάντηση και με τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών Νίκο Δένδια αλλά και με τον Έλληνα Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη, όπου τονίστηκε ότι οι θέσεις και των 2 πλευρών και του στρατάρχη Χαφτάρ αλλά και της Ελλάδας συμπίπτουν ως προς το ότι το μνημόνιο συνεργασίας που υπέγραψε ο κύριος Σάρατς με τον Τούρκο πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν πρέπει να ακυρωθεί. Μάλιστα, σε συνέχεια αυτής της πολύ σημαντικής επίσκεψης του στρατάρχη στην Ελλάδα, υπήρξε και τηλεφωνική επικοινωνία του Έλληνα Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη με τη Γερμανίδα καγκελάριο Άγγελα Μέρκελ, όπου ο Έλληνας Πρωθυπουργός εξέφρασε την έντονη δυσαρέσκεια της Ελλάδας που δεν κλήθηκε σε αυτή τη σύνοδο, αφού είναι μια χώρα γειτονική στη Λιβύη και άμεσα επηρεαζόμενη από τα τεχθενόμενα αλλά και από την ήδη υπογεγραμμένη Συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης. Να πούμε επίσης ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός είχε δηλώσει λίγες μέρες πριν ότι θα μπλοκάρει την όλη διαδικασία με την άσκηση βέτο και μάλιστα σε επίπεδο Υπουργείου Εξωτερικών, δηλαδή πριν καν αυτή φτάσει σε επίπεδο αρχηγών κρατών.
αν στην πελωτική λύση βέβαια της κρίσης για την κρίση στη Λιβύη δεν υπάρχει σαφής κατάργηση του μνημονίου Τουρκίας-Λιβύης, το οποίο και αμφισβητεί κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας. Από την πλευρά της Γερμανία ανταπάντησε ότι η σύνοδος δεν γίνεται για τις θαλάσσιες ζώνες, αλλά για την ειρήνη στη Λιβύη κτλ. Αλλά φυσικά αυτά είναι δικαιολογίες, αφού αν υπάρξει από αυτή τη σύνοδο μια νέα εθνική κυβέρνηση στη Λιβύη, προφανώς ο κύριος Σάτς που έχει κάνει τη συμφωνία με την Τουρκία θα συμμετάσχει σε αυτή και η συμφωνία θα παραμείνει και θα είναι ενεργή. Όπως προφανώς ήδη έχετε καταλάβει, όλα όπως ξαναείπαμε και προηγουμένως γίνονται για το χρήμα και στην προκειμένη περίπτωση χρήμα είναι το πετρέλαιο της Λιβύης. Αυτή είναι και η απάντηση για ό,τι θέλουν και η Ιταλία και η Γαλλία από τη Λιβύη. Και οι δύο αυτές χώρες έχουν δύο από τις μεγαλύτερες εταιρείες πετρελαίου και φυσικού αερίου. Αυτές είναι η Ιταλική Eni και η Γαλλική Total. Αυτός είναι και ο κύριος λόγος που και οι δύο αυτές χώρες ασχολούνται με τη Λιβύη. Το ίδιο βέβαια και η Ρωσία, όπως προείπαμε, αλλά επιπροσθέτως η Ρωσία θέλει να ασκεί και γενική επιρροή στην περιοχή. Η Ρωσία είναι και παραμένει μια μεγάλη υπερδύναμη που την είδαμε και στις δύο κρίσεις, και στη Συρία και στη Λιβύη, να παίζει πρωτεύοντα ρόλο. Μπορεί να μην είναι πια η παντοδύναμη Σοβιετική Ένωση, αλλά είναι πάντα μια μεγάλη υπερδύναμη. Εδώ απλά να επισημάνουμε και την άφηξη στο λιμάνι του Πειραιά στις 15 Ιανουαρίου του ρωσικού αντιτορπιλικού αντινάβαρχος Κουλακόβ. Δυστυχώς, μέσα σε όλο αυτό το βαρύ κλίμα, να πούμε ότι ήρθαν και οι δηλώσεις του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν στις 16 Ιανουαρίου, όπου για άλλη μια φορά είπε ότι η Τουρκία θα στείλει στρατεύματα στη Λιβύη προς βοήθεια της κυβέρνησης του Σάρατς, αλλά και ότι βάσει του μνημονίου με τη Λιβύη, κανένας αγωγός, και προφανώς αναφερόταν στον αγωγό του Eastman, δεν μπορεί να περάσει από τη θαλάσσια ζώνη της Τουρκίας χωρίς την άδειά της. Το χειρότερο ήταν ότι δήλωσε πως το ερευνητικό πλοίο ο Roots Reis θα σταλεί στην περιοχή που έχει οριστεί με το μνημόνιο Τουρκίας-Λιβύης και θα πραγματοποιήσει σεισμικές έρευνες. Δηλαδή αυτό που είχαμε πει από την αρχή, ότι είναι το πιθανότερο να κάνει ο Τούρκος Πρόεδρος. Να μην κάνει πίσω και να στείλει ερευνητικό πλοίο νοτίως ή ανατολικός της Κρήτης, αλλά και πολύ πιθανόν νοτίως του Καστελόριζου. Με αυτόν τον τρόπο φυσικά θα ελέγξει και την αποφασιστικότητα της Ελλάδας να επερασπίσει ή όχι τα κυριαρχικά της δικαιώματα. Θα είναι ένα σκληρό τεστ αντοχής, θα μπορούσαμε να πούμε, αν συμβεί φυσικά. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο ότι χθες και το Bloomberg σε δημοσίευσή του αναφέρθηκε στη μεγάλη πιθανότητα θερμού επεισοδίου στο Αιγαίο. Θα δούμε. Έτσι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, είμαστε σε μια αναμονή της Συνόδου και των αποτελεσμάτων που μπορεί να προκύψουν από αυτήν. Ως συμπέρασμα βγαίνει ότι οι άρεστες σχέσεις της Ρωσίας και με την Τουρκία έχουν κάνει μεγάλο κακό στην Ελλάδα. Μερίδιο ευθύνης βέβαια φέρει και η προηγούμενη ελληνική κυβέρνηση, καθότι υπήρξαν πολύ κακές οι σχέσεις Ελλάδας-Ρωσίας την προηγούμενη περίοδο. Μέχρι που έφτασε σε σημείο η Ελλάδα να απελάσει Ρώσους διπλωμάτες και θυμάστε τότε με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Να τα θυμόμαστε και αυτά, να μην τα ξεχνάμε. Η Ελλάδα δείχνει να έχει στο πλευρό της τις ΗΠΑ, αλλά οι σχέσεις ΗΠΑ και Ελλάδας δεν είναι στο επίπεδο που είναι οι σχέσεις Ρωσίας-Τουρκίας. Η Ρωσία αυτή τη στιγμή έχει σχεδόν μηδενικές σχέσεις με την Ελλάδα, σε αντίθεση με τις ΗΠΑ που διατηρούν επαφές με την Τουρκία. Θα ήθελα να ελπίζω ότι οι ομογενείς μας σε Αμερική αλλά και σε άλλες χώρες, ειδικά όσοι κατέχουν θέσεις κοντά στα κέντρα εξουσίας, θα κάνουν ό,τι μπορούν. Και ας βιαστούν λίγο, γιατί ίσως είναι πια αργά πιο μετά. Ήδη χθες έγιναν αλλαγές και ανακοινώθηκαν και οι νέοι αρχηγοί των επιτελείων των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Από όσο λέγεται, οι νέοι αρχηγοί είναι με πολλά προσόντα και μάχημοι. Αυτό από μόνο του συνιστά ένα καμπανάκι που χτυπάει ότι η Ελλάδα αναλαμβάνει μέτρα, καθότι φαίνεται ότι η κατάσταση πηγαίνει προς το κόκκινο. Ευχόμαστε να μην συμβεί τίποτε, αλλά η λογική και οι πιθανότητες συγκλίνουν σε ένα θερμό επεισόδιο που δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει. Δεν θέλω να σας φοβίζω, αλλά και οι ομογενείς μας, όπως προείπα, πρέπει να σταθούν τώρα, αυτή τη στιγμή, δίπλα στην Ελλάδα, πιέζοντας όσο μπορούν και κάνοντας ό,τι είναι δυνατόν. Οι ώρες είναι κρίσιμες και ευτυχώς ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο οποίος είναι Πρωθυπουργός όλων των Ελλήνων, καθότι τώρα δεν μετράνε τα κομματικά κτλ., το έχει αντιληφθεί και γι' αυτό κρούει από νωρίς το καμπανάκι του κινδύνου. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι περισσότερο. Κάπου εδώ φτάσαμε και στο τέλος του σημερινού επεισοδίου. Να πούμε ότι προσπαθήσαμε να βγάλουμε μία άκρη σχετικά με το σχεδιασμό εικόνων που χρησιμοποιούμε,
αλλά λόγω της πολύπλοκης νομοθεσίας περί πνευματικών δικαιωμάτων, ειδικά στις ΗΠΑ, όπου η κατάσταση πιστεύουμε ότι είναι ένα σκέτο χάος, αν και είμαστε νόμιμοι, δεν χρησιμοποίησαμε σήμερα πολλά vectors. Μέσα στην εβδομάδα θα ξεκινήσουμε να δημιουργούμε πολλά καινούρια βασιζόμενοι αποκλειστικά σε δικές μας φωτογραφίες, οπλικών συστημάτων, πολιτικών προσώπων κτλ. Να προσθέσουμε μία τελευταία ενημέρωση που αναφέρει ότι πολλοί Λίβοι αρχηγοί φυλών αποφάσισαν να σταματήσουν την παραγωγή και εξαγωγή πετρελαίου, διαμαρτυρώμενοι ότι αυτό χρησιμοποιείται για να πληρώνονται οι μισθοφόροι που μάχονται για τον Σάρατς. Αυτά για σήμερα, φίλοι και φίλες. Ξέρω ότι για άλλη μια φορά δεν τηρήθηκε το ωράριο που έχουμε πει ότι θα ανεβαίνει το επεισόδιο και αυτό συνέβηκε για να συγκεντρώσουμε όσο περισσότερες πληροφορίες μπορούσαμε και να έχουμε μια πιο σαφή εικόνα που θα σας δώσουμε. Να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσατε, να σας ευχαριστήσω για τις πολλές προβολές και που πατάτε πάνω στις διαφημίσεις ώστε να στηρίξετε το κανάλι. Για οτιδήποτε θα κάνουμε έκτακτο επεισόδιο ή ακόμα και ζωντανή εκπομπή, μην ξεχνάτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube και στη σελίδα μας στο Facebook. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους, να είστε καλά και πολλούς χαιρετισμούς σε Αμερική, Αυστραλία, Γερμανία και Κύπρο.